Πολλές φορές στη ζωή μας νομίζουμε πως δεν μπορούμε να καταφέρουμε κάποια πράγματα. Πράγματα που φαντάζουν δύσκολα, ίσως ακατόρθωτα. Αν όμως προσεκτικά κοιτάξουμε τους ανθρώπους γύρω μας, είναι σίγουρο πως θα βρούμε τη δύναμη αλλά και τη γνώση που θα μας κάνει να προσπαθήσουμε. Είμαι η Μαρία. Κατά τη διάρκεια της ζωής μου έχω δώσει πολλούς αγώνες. Ο μεγαλύτερος, η μάχη με τον καρκίνο. Και πριν και κατά τη διάρκεια των χημειοθεραπείων μου και μετά δεν παρέλειψα να ακολουθώ τις συμβουλές των γιατρών μου όσον αφορά τη στοματική υγεία. Ο καρκίνος έφυγε, το χαμόγελο έμεινε. Είμαι ο Γάλλης. Προσπάθησα να πλύνω τα δόντια μου πρωί βράδυ και το κατάφερα. Το κατάφερα. Όλοι μπορούμε. Είμαι ο Νάσος. Η μειωμένη όρασή μου δεν με εμπόδισε από την κατάκτηση χρυσού μεταλλίου στους παραολυμπιακούς αγώνες, στο παγκόσμιο και ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Δεν θα με εμποδίσει από τη φροντίδα της στοματικής υγείας. Πάντα κόβω το νήμα του τερματισμού, αλλά ποτέ το οδοντικό νήμα. Είμαι ο Νίκος. Πριν, κατά τη διάρκεια και μετά τις προπονήσεις και τους αγώνες μου, ενυδατώνομαι με πάρα πολύ νερό, αποφεύγοντας τα αναψυκτικά με ζάχαρη, για να μην έχω προβλήματα με τα δόντια μου και ξηροσθομία. Είμαι η Αλεξάνδρα. Ανατακτά διαστήματα σταματάω για να ξεπλύνω τα δόντια μου με νερό, μειώνοντας έτσι τον κίνδυνο διάβρωσης των δοντιών από το χλώριο της πισίνας. Είμαι ο Ανδριανός. Φοράω πάντα τον αθλητικό μου νάρθηκα που μου έφτιαξε ο οδοντίατρός μου σε αγώνες και στις προπονήσεις. Έτσι προστατεύομαι από τραυματισμούς στο πρόσωπο, κατάγματα στα δόντια και σε γνάθους και από κρανιοεγκεφαλικές κακώσεις. Είμαι η Σοφία. Όταν ήρθε ο διαβήτης στη ζωή μου, όλα άλλαξαν. Αποφάσισα να δω τη διατροφή μου αλλιώς. Δοκίμασα νέους τρόπους, δίχως ζάχαρη και επεξεργασμένες τροφές. Αυτό με βοήθησε να ρυθμίσω πιο αποτελεσματικά το ζάχαρό μου, να έχω έλεγχο στο βάρος μου και μια καλύτερη υγεία στα δόντια μου. Η ζωή μας μπορεί να είναι γλυκιά και χωρίς τη ζάχαρη. Είμαι η Γεωργία και ένα από τα ωραιότερα δώρα που έκανα στον εαυτό μου είναι η λεύκανση των δοντιών μου. Ωστόσο, επειδή είναι πολύ σημαντικό για εμένα να είμαι ασφαλής και πάνω απ' όλα υγιής, ο μόνος που θα μπορούσα να εμπιστευτώ για τη λεύκανση των δοντιών μου είναι ο οδοντίατρός μου. Είμαι ο Χάρης, ιδιοκτήτης εταιρείας PR Event Management και οργάνωσης εκδηλώσεων. Από πολύ μικρός φρόντιζα τα δόντια μου. Γι' αυτό δεν τα αμέλησα και ποτέ. Ακόμα και ως ενήλικας διόρθωσα μια μικρή λεπτομέρεια με ορθοδοντική. Πάντα πίστευα ότι ένα υγιές χαμόγελο ανοίγει πόρτες σε όλους τους τομείς της ζωής μας. Είμαι η Κατερίνα και κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης γνωρίζω πολύ καλά ότι τα δόντια μας και τα ούλα μας θέλουν μια ιδιαίτερη περιποίηση. Έτσι λοιπόν και εγώ επισκέφτηκα τον οδοντίατρό μου, άκουσα τις συμβουλές του και έκανα φυσικά τον απαραίτητο καθαρισμό. Να φροντίζεις τον εαυτό σου και να τον αγαπάς. Είμαι η Μάρθα. Πάντα θαύμαζα τα ωραία δόντια της μητέρας μου, παρόλο που ζούσε στο χωριό.
Και έτσι από μικρή αποφάσισα να προσέχω τα δικά μου για να τις μοιάσω. Τα χρόνια περνούν, αλλά η σχέση μου με τον οδοντίατρο παραμένει αγαπησιάρικη. Είμαι η Ολυμπία. Είμαι η Αλίκη. Βουτίζουμε τα ζώγια μας μαζί. Βράδυ Και πρωί. Ακούγοντας μουσική. χορεύοντας και περνάμε Τέλεια! μαζί, κάνουμε διασκεδαστική κάθε στιγμή και έτσι η στοματική φροντίδα γίνεται παιχνίδι. Είμαι ο Τάκης και βουρτσίζοντας τα δόντια ενός σκύλου βοηθού ενισχύουμε την ενσυναίσθηση των παιδιών μας. Είμαι ο Παναγιώτης και είμαι περήφανος για τα παιδιά μου. Τα παιδιά λένε όχι στην ουλίτιδα, όχι στα κίτρινα δόντια, όχι στην κακοσμία, όχι στον καρκίνο του στόματος, όχι στο κάπνισμα. Όχι στην ουλίτιδα, όχι στα κίτρινα δόντια, όχι στην κακοσμία, όχι στο κάπνισμα. Κάνε το όπως τα παιδιά. Είμαι ο Φίλιππος. Οι μαθητές με οπτική αναπηρία δεν μπορούν να μάθουν να πλένουν τα δόντια τους μέσω της παρατήρησης. Και γι' αυτό το λόγο η εκπαίδευση στη στοματική υγεία αποτελεί προτεραιότητα για μας, έτσι ώστε να γνωρίσουν οι μαθητές μας πόσο σημαντικό είναι να έχει κάποιος γερά δόντια. Είμαι η Ευαγγελία και ευαισθητοποιώ συνεχώς τους μαθητές μου σε θέματα στοματικής υγείας. Για όλους εμάς που ζούμε σε ακριτικά απομονωμένα νησιά, όπου η οδοντιατρική φροντίδα απαιτεί ένα πολύ ωραίο θαλάσσιο ταξίδι και μάλιστα υπό ευνοϊκές συνθήκες, η στοματική υγεία αποτελεί προτεραιότητα. Γιατί τελικά, στη ζωή μας, με λιγότερη ή περισσότερη προσπάθεια, όλοι μπορούμε. Όλοι μπορούμε να καταφέρουμε σπουδαία πράγματα.